ηλικίου 30 ετών. Είναι ιδιωτικός υπάλληλος που αρέσει να παίζει ποδόσφαιρο με τους φίλους του. Βλάσης Τριανταφύλου, 31 ετών. Ελεύθερος επαγγελματίας. Τον ελεύθερο χρόνο του αρέσει να βγαίνει με τους φίλους του. Μάρα Κοπάνου, εργάζεται ως υπεύθυνη σε καφέ. Θεωρεί τον εαυτό της Ιντιάνα Τζόνς. Άρης Καταβριάς, 30 ετών, ελεύθερος επαγγελματίας. Το μόνο του πρόβλημα είναι ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα. Κατερίνα Σταμάτη, 32 ετών, μέτοχος στο χτέλ πολιτείας. Θέλει να επισκεφτεί τη Βαρκελόνη και συγκεκριμένα τα Universal Studios. Ο Τζακ και ο Τζο θα είναι κοντά μας. Άντε, πάμε παιδιά, πάμε με το πίσω.